Αυτός καταρχήν ομολόγησε στον θυροφύλακα ότι διέπραξε το έγκλημα αυτό, αλλά όπως μάθαμε τώρα ανακάλεσε. Όμως στη δικογραφία υπάρχει η ομολογία του και εύχομαι από καρδιάς πραγματικά για παραδειγματισμό, διότι έχει παραγίνει το κακό, να τιμωρηθεί ο άνθρωπος αυτός για να βάλουν μυαλό οι υπόλοιποι οι οποίοι μας διασύρουν με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Η χώρα μας έχει υποστεί αρκετά, δεν χρειαζόμαστε περισσότερα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το καλύπτετε και εύχομαι η δικαιοσύνη να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Ζητάμε επιτέλους να καταδικαστεί κάποιος, μήπως παραδειγματιστούν οι υπόλοιποι. Αυτό που γίνεται είναι απαράδεκτο. Τα ζώα δεν μας φταίνε τίποτα. Κοιτάξτε, κύριε Νικολαίδη, και εμάς δεν μας αρέσουν κάποιοι άνθρωποι. Ο συγκεκριμένος κύριος δεν μας αρέσει, δεν τον κρεμάμε. Απλώς ζητάμε από τη δικαιοσύνη να είναι αυστηρή και θα πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξει ο νόμος, να γίνει πολύ πιο αυστηρός, να μεγαλώσουν οι ποινές και να μην είναι εξαγοράσιμες. I saw the film from Cosmos and I heard about what happened. I'm here in the hope that we will get a conviction. We need a conviction to show that it's not okay, because as long as nothing happens to these cases, people are going to continue. So it's very important, this one. Κύριο το συγκεκριμένο δεν το γνωρίζουμε προσωπικά, απλώς κυνηγάμε να καταδικάσουμε την πράξη αυτή και να αποθαρρύνουμε άλλους μελλοντικά και να σταματήσει να συγχυστεί αυτό το πράγμα. Θέλουμε να γίνει πιο αυστηρός ο νόμος, θέλουμε να ακουστούμε, μας κλείνουν την πόρτα κατάμουτρα. Σήμερα κάνουμε ένα βήμα, ελπίζουμε να μας ακούσουν αυτή σήμερα. Τα σκυλάκια δεν γυρνάνε πίσω έτσι, όπως και οι άνθρωποι όταν φύγουν από τη ζωή δεν γυρνάμε πίσω. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να ενώσουμε λοιπόν τις δυνάμεις μας, είτε στο Εθνικό Κοινοβούλιο είτε στο Ευρωκοινοβούλιο, και να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα. Καλό ταυτόχρονα όλους τους εκλεκτούς δημάρχους της Δωδεκανήσου επιτέλους να δουν το θέμα σοβαρά, να υπάρχει λοιπόν, επειδή υπάρχουν ακριβώς τα κονδύλια, ένα διαδημοτικό κοινοκομείο με σοβαρότητα, με υπευθυνότητα, με πολιτισμό.